Λοιπόν, μαζί με τον Καρίμα Σαριφάρτ και τον Παναγιώτη Αναστασόπουλο, πριν ξεκινήσω, θέλω να το ρωτήσεις εάν μου επιτρέπει να δημοσιοποιήσω αυτούς τους μίνι διαλόγους που είχαμε κατά διάρκεια που έκανε προθέρμανση πριν έρθει η σοφάριση και αφού μπήκε στο μάτσο ο ίδιος. Is it allowed to speak in public about the dialogues that you had during your warm-up? Yeah, of course. Yeah, what I say. Okay, okay. Yeah, what I say to him. Wait. To say in πριν μπει στο παιχνίδι ο Καρίμ, μου λέει ότι κάναμε ένα καλό πρώτο ημίχρονο, ήμασταν άτυχοι, δεχόμαστε τον γκολ στο τέλος, αλλά θα το γυρίσουμε το μάτς, θα κερδίσουμε. Έρχεται η σοφάριση από τον Αντρέ και μου λέει ότι το δεύτερο μου λέει θα μπω και θα το βάλω εγώ. I didn't know all of this. You were having the warm up and you were saying that okay, we were unlucky, we didn't manage to score. We have a goal of Andre, and you told him that the second one is going to be mine. No? Yeah, exactly. I told him when I was warming up, and I was believing on that because really we was much better team in the field, and really we deserve it to win. And I was ready even before the game. I was prepared myself, and I was ready to help the team. But really, all of our teammates, all of our team was phenomenal tonight, and really congratulations to all of them because they deserve it. They fight. All of them who played, doesn't play, we was united. Really, we deserve it to win and congratulations again to everyone. Ναι, το πίστευα αυτό και ακόμη και πριν από το παιχνίδι. Αυτό που έλεγα ήταν ότι πρέπει να είμαι προετοιμασμένος ψυχολογικά έτσι ώστε να βοηθήσω την ομάδα όταν μου το ζητηθεί. Σήμερα η ομάδα ήταν πολύ καλύτερη από τον αντίπαλο μέσα στον αγωνιστικό χώρο και νομίζω ότι αξίζαμε να πάρουμε αυτή τη νίκη. Οπότε θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που παίξανε, σε όλα τα παιδιά που δεν παίξανε, γιατί ήμασταν όλοι μαζί ενωμένοι, ήμασταν μία γροθιά και πραγματικά ήταν το ποδόσφαιρο που παίξαμε, νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ καλό και απόλυτα ήμασταν οι δίκαιοι οι νικητές που πήραμε την πρόκριση. Είναι ένα παιχνίδι που η ΑΕΚ είναι ένα τέλειο μάτς που κάνει η ΑΕΚ σε τακτικό επίπεδο. Παρόλο το γεγονός ότι χάνει το πέναλτι ο Μάνταλος, αντιδρά, βγάζει προσωπικότητα. Πώς το έζησε ο ίδιος? Besides that we lost the penalty with Petros, the team had almost a perfect game tactically. Your comment about how did you feel during the whole game? First of all, like everybody knows in Greece, Petros is like one of the best players in Greece I have seen since I entered inside of the Greece to play. Really, really, he's a fantastic player. He had helped in the past a lot AEK club, and that is normal. Everybody can lose penalty in such a big game. Big player they have lost, and it's normal. But as I said, the mentality was there for the teammates to help him and to help all the team to be continued the same way they was fighting and in the end to get the result. So to be honest, by myself, I wasn't worried. I was sure we're gonna win this game because what I was seeing and what I have experienced, I was sure we're gonna win the game. Όπως γνωρίζουμε, ο Πέτρος, εγώ κατά την προσωπική μου άποψη μάλλον, ο Πέτρος είναι ένας από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές που έχω δει στην Ελλάδα και είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παίκτης για την ΑΕΚ. Είναι πολύ φυσιολογικό στο ποδόσφαιρο. Ο μεγαλύτερος παίκτης να μπορέσει κάποια στιγμή να χάσει ένα πέναλτι. Οπότε δεν έγινε και κάτι στην τελική, γιατί αυτό που έβλεπα εγώ και πίστευα προσωπικά ήταν ότι εμείς θα κερδίζαμε αυτό το παιχνίδι, γιατί το αξίζαμε. Και ναι, ήμασταν όλοι ενωμένοι και μπορέσαμε και κάναμε αυτό που θέλαμε. Πετυχαίνει τον γκολ σε νεκρό χρόνο ουσιαστικά. Πώς ένιωσε εκείνη τη στιγμή? How did you feel when you scored in the last second? The feeling, I don't know how to express them, but really, really, I was happy. First of all, I could do something for my team to qualify to Europa League's group stage, and I'm really, really happy, and I don't know what I have to say, but again, congratulations for our fans. We really, really miss them, and believe me, if they was today in the stadium, we was winning with the power they was going to give us with more goal. So the feeling I have was very good. If we had our fans here, was going to be much, much better, but it's gonna be night I will never forget in my career.
Είναι αρχικά δεν μπορώ να εκφράσω το τι αισθάνθηκα. Ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος, μπόρεσα, βοήθησα την ομάδα για να μπορέσει να προκριθεί στους ομίλους του Europa League. Αλλά ναι, ήταν κάτι που δεν μπορώ να το εκφράσω. Ήμουν πολύ χαρούμενος, πολύ περισσότερο χαρούμενος θα ήμουν αν ήταν ο κόσμος εδώ. Και πραγματικά θέλω να το αφιερώσω εδώ στον κόσμο της ΑΕΚ, γιατί είναι πάντα στο πλευρό μας και μας βοηθάει. Σίγουρα μπόρεσα, σκόραρα, είμαι χαρούμενος. Αν ήταν και ο κόσμος στο πλάι μας, θα ήμουν ακόμη περισσότερο χαρούμενος. Την Κυριακή που μας πέρασε, συζητάγαμε για τη χαμένη ευκαιρία. Πώς τα φέρνει όμως έτσι η ζωή που λίγες μέρες μετά πετυχαίνει αυτό το γκολ που φέρνει την ΑΕΚ στους ομίλους του Europa League. On Sunday we were talking about the chance that you στην ίδια αιστεία. In the same goal post. Yeah, but I got it what he said, but even that day I said this is part of our job. Mm-hmm. It, as a professional player, always you have some success in the game, some unsuccess. So this is part of our life and always is there. So I said, if you remember, I said you can score amazing goal to take your team to be champion, and you can miss like really silly goal, which is like if was there some things like just to touch and go inside. Sorry. So this is part of the football, and I try to manage to forget that, and of course I will try to manage to forget this goal and continue to help the team, because whatever happened tonight it stays in tonight, and we have to look forward to manage to continue in the same way, because we really started well, like four win in a row plus the two Europa League and two in the league. So that is the most important things. We have to forget, and of course we have to be happy and celebrate about tonight, but to forget about it and continue, because we have another important game Sunday and we have to win that. Αν θυμάστε την Κυριακή όταν κάναμε την συνέντευξη, αυτό που είχα πει ήταν ότι αυτό είναι μέρος της ζωής ενός ποδοσφαιριστή. Μπορείς να σκοράρεις ένα καταπληκτικό γκολ για να βοηθήσεις την ομάδα να πάρει ένα πρωτάθλημα για παράδειγμα, ή μπορεί να χάσεις ένα γκολ το οποίο δεν χάνεται με τίποτα, και η ζωή είναι γεμάτη επιτυχίες και γεμάτη αποτυχίες. Θα πρέπει να είσαι έτοιμος για να μπορέσεις να διαχειριστείς την κάθε στιγμή. Εγώ αυτό που έκανα από την πλευρά μου από την Κυριακή μέχρι σήμερα, να προσπαθήσω να διαχειριστώ την ευκαιρία που έχασα, να διαχειριστώ πώς μπορώ να το εκμεταλλευτώ στο μέλλον, και από σήμερα θα προσπαθήσω να διαχειριστώ, να ξεχάσω μέσα σε εισαγωγικά την βοήθεια που έδωσα στην ομάδα, έτσι ώστε να είμαι έτοιμος για τον επόμενο αγώνα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να αφήσουμε στην άκρη. Ναι, βέβαια σήμερα θα πρέπει να το γιορτάσουμε, αλλά από αύριο θα πρέπει να τα ξεχάσουμε. Η ομάδα είναι πλέον στους ομίλους, θα πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι για τα επόμενα παιχνίδια που έρχονται, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι. Την Κυριακή επίσης μας είπε ότι δεν γνώριζε μετά τη χαμένη ευκαιρία που είχε εάν θα του άνοιγε την πόρτα για να μπει στο σπίτι η σύζυγός του. Αφού τι πιστεύω θα βρει στο σπίτι. On Sunday you didn't know if your wife was going to open the door. What do you think is going yeah, to happen? Yeah, I slept in my car, you know, till morning, but I think she will allow me to sleep in our home tonight, and I'm happy and really, of course, the goal I scored, I give them to my little child Serena, and of course to my wife and my family. I hope they enjoyed, and I hope we will be united. I mean, as a AEK family, all the fans, all teammates, I don't know, whoever works for AEK, to be more successful in during of this season. Την Κυριακή κοιμήθηκα στο αυτοκίνητο, δεν μπόρεσα να μπω στο σπίτι. Σήμερα ελπίζω να μπορέσει να μου ανοίξει την πόρτα έτσι ώστε να μπω. Εντάξει, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, μπόρεσα, σκόραρα. Θέλω να αφιερώσω αυτό το γκολ στην κόρη μου τη Σερίνα, στην οικογένειά μου, στη σύζυγό μου, στην οικογένειά μου, σε όλο τον κόσμο, τους φιλάθλους της ΑΕΚ, σε όλους όσους δουλεύουν στην ΑΕΚ, και ελπίζω να μπορέσουμε να έχουμε πολλές επιτυχίες στη συνέχεια. Άγγελε. Το μόνο που θέλω να προσθέσω και να ρωτήσω τον Καρίμ Γιώργο είναι αυτό που είπε για τη διαχείριση συναισθημάτων. Τελικά, είτε μέσα στο παιχνίδι απόψε, γιατί κλήθηκε να διαχειριστεί συναισθήματα η ΑΕΚ, είτε γενικότερα πια σε όλη τη διάρκεια της σεζόν, έχοντας και Ευρώπη και κύπελο και πρωτάθλημα, η διαχείριση συναισθημάτων είναι το κλειδί της επιτυχίας. Mm-hmm. Πόσο σημαντική είναι η διαχείριση των συναισθημάτων? Η ΑΕΚ έδειξε ότι το έκανε τέλεια στο απόψινο μάτς, αλλά επειδή πλέον υπάρχει πρωτάθλημα, υπάρχει κύπελλο, υπάρχουν και όμιλοι στο Europa League. Είναι η διαχείριση των συναισθημάτων μετά από κάθε επιτυχία ή ακόμα και αποτυχία το κλειδί για μια ολοκληρωμένη σεζόν? Do you think that manage the feelings
during one match or during the whole season, because now we have only not only Europa League, we have the league, the cup games. It is really important to know how to manage the feelings during the game for the team. It's really important for the future. Yeah, of course we have. Of course, now the game's gonna be tough and it's gonna be back to back. And of course, we have to fight in all the competition. But we have so many players, and all of them they are with quality, young, who with experience. All of them really are very good players. So I think all of them they can help in during of the season. Ike in Europa League, in the Cup, and of course in the Super League. So I don't think so we will have any problem, but we must be ready because all the tough game is coming up now. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να κάνουμε διαχείριση των συναισθημάτων, διότι έχουμε πάρα πολλά παιχνίδια. Μας βοηθάει το ότι έχουμε πολύ καλούς ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, είτε είναι νεαροί σε ηλικία, είτε είναι πιο έμπειροι. Η ομάδα έχει βάθος για να μπορέσει να είναι ανταγωνιστική και θα είναι πάρα πολύ σημαντικό να χρησιμοποιηθούν και να βοηθήσουν, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα βοηθήσουν όλοι οι παίκτες κατά τη διάρκεια της συμμετοχής της ομάδας στις διοργανώσεις. Άγγελε, έχεις άλλη ερώτηση? Όχι, απλά να πούμε στον Καρύμ, επειδή αναφέρθηκε στον κόσμο, ότι ακούμε τον κόσμο έξω από το γήπεδο. Ναι. Νομίζω ότι θα το έχει ακούσει και ο ίδιος, ότι έξω από το γήπεδο μπορεί να μην ήταν μέσα στο γήπεδο, αλλά έξω από το γήπεδο έχει κόσμο της άκτορα. Maybe the fans were not inside the pitch, but they are outside. Yeah, no? I can hear them and I really, really miss them and I wish not only in Greece, all over the world we can pass this coronavirus and everybody can manage them life and we can see them back in the stadium because football is in a life with the fans, so they are really, really important for each team in the world, and I hope we can see them as soon as possible in our field. So because, as I say, they are another power for all the teams. Είναι, τους ακούω ήδη τον κόσμο, μου έχουν λείψει πραγματικά, ελπίζω το συντομότερο δυνατό να μπορέσουμε να είμαστε πάλι μαζί και δεν το λέω μόνο για την ΑΕΚ, το λέω για όλο τον κόσμο, είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί στο ποδόσφαιρο ο φίλαθλος και ο φίλαθλος κόσμος δίνει ζωή, οπότε και σε εμάς προσωπικά, σε εμάς τους ποδοσφαιριστές μας δίνει μια έξτρα δύναμη, οπότε εύχομαι για όλο τον κόσμο αυτή η κρίση με τον κορονοϊό να λήξει όσο πιο σύντομα γίνεται και να μπορέσει ο κόσμος να πάει στα γήπεδα και εμείς ευχαριστές να το χαιρόμαστε περισσότερο. Και για να τον αφήσουμε να φύγει, θα μας πει ένα αντίπαλο που θέλει στους ομίλους του Europa League. Just to let you go, say one team that you would like to play against in the Europa League. Tottenham past? I mean, yes. Yes, I would like to play against Tottenham. Okay. Και Tottenham. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you so much. Άγγελε. Ευχαριστούμε πολύ. Έχει και ωραίο γήπεδο η Tottenham, καινούριο. Από τα πιο σύγχρονα, πιο σύγχρονα της Ευρώπης. Ο Καρύμ Ανσαριφάρ θέλει να πάει στο Λονδίνο, να παίξει με την Τότεναμ. Πάμε και εμείς σε αυτό το σημείο σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.